Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι Minecraft όπως πάντα. Πεινάω πάρα πολύ. Και τέλος πάντων φτιάχνουμε το σπίτι μας. Είναι πολύ μικρό για την αρχή. Το έχω προχωρήσει λίγο, εντάξει, φυσικό είναι. Και θα φτάσουμε σε 3 πτώματα. Εδώ και 3 πτώματα, εντάξει, θα κάνουμε ένα σπίτι έτσι. Και έχουμε αυτά εδώ και θα κάνουμε κρεβάτι. Δεν έχουμε, αλλά δεν είναι το ίδιο χώρο, οπότε πάμε να κόψουμε. Αν είναι αυτά βασικά, εντάξει. Τι το ήθελα και το έκανα τέτοιο ξύλο. Αυτό πρέπει να το πούμε με το άλλο. Τώρα να κόψω αυτό. Το πρώτο τουλάχιστον. Και η πόρτα και αυτή μας φαίνεται λίγο φαίνεται. Βλέπετε ότι έχουμε ένα μικρό λαθάκι εδώ. Παίρνω αυτά. Εντάξει, τώρα άρχισα να παίζω. Δεν ξέρω, πολύ καιρό να παίξω Minecraft τώρα. Αλλά μια μέρα ήμουν στο Madrid. Παίξαμε Minecraft, τετραπλό. Μαζί με τον Νίκο Κοσμίδη και τον Κωστή που μπορεί να φτιάξει κανάλι, γιατί δεν έχει ακόμα, και λέμε μόνο εσύ δεν έχεις κανάλι, και λέει και εγώ θέλω να φτιάξω ένα και μπορούμε να το φτιάξουμε. Και αυτός ξέρει να φτιάχνει, εντάξει, δεν είναι και τόσο σπουδαία. Ναι. Απλά και εύκολα θα κάνουμε μία. Και αυτό εδώ πέρα το ωραίο, τέλος πάντων, σπιτάκι. Κάτι σαν σπιτάκι που είναι πολύ μικρό στο σπίτι, οπότε δεν θα το ονομάσουμε σπιτάκι, θα το ονομάσουμε κάτι σαν σπιτάκι. Και θα κάνουμε ένα τραπέζι εργασίας. Περνάω πάρα πολύ και σιγά σιγά θα κάνω τη ζωή μου. Περιμένετε γιατί τώρα κουνήσω λίγο έτσι την κάμερα για να δείτε την κάμερα του τάμπλετ. Ωραία. Νομίζω βλέπετε καλύτερα έτσι. Δεν πιστεύω να πέσει. Θα το έχω στερώσει κάπως ανάγωλα, τέλος πάντων. Θα κάνουμε μια πόρτα. Όπως βλέπετε άλλαξα skin. Αυτό δεν είναι το αρχικό μου και αυτό θα κρατήσω το Girl 1. Πιστεύω αυτό θα είναι καλύτερα. Ναι. Παίρνω το αλλιώς πώς είναι. Ω, τι μαλακία. Και τώρα πόρτα και εδώ πέρα δεν είναι ωραίο. Θέλω να φτιάξουμε και ένα κρεβατάκι να κοιμηθούμε. Κουνήσα την κάμερα πριν το τάμπλετ. Ωραία. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σκόσαμε λίγο τέτοια που μας χρειαστούν, πιστεύω. Πότε θα φύγουμε. Σπόρους. Θέλω πολλούς σπόρους, πάρα πολλούς σπόρους. Που δεν έχω. 2 σπόρους, yay. Αν σπάς αυτό εδώ πέρα τα άμυνα. Ένα λουλουδάκι.
Αλλά περιμένετε να δω αν υπάρχει αυτό. Αν το όχι, είμαστε τυχεροί. Να το. Αμέσως έχουμε 16. Αυτό εδώ πέρα μπορεί να κάνει τούβλο. Να θα κατέβουμε πιο βαθιά. Είμαστε τυχεροί. Να το. Να βρω φαΐ. Κάρβουνα. Βλέπετε κάπως θολά την οθόνη, επειδή εντάξει δεν είμαι μέσα στη θέση να κάνω πάλι βίντεο. Λοιπόν, θα σας μιλήσω λίγο για το κανάλι. Ναι, το κανάλι δεν θα σταματήσει ακόμα, γιατί εντάξει είστε ακόμα στην αρχή. Και μόνο κάποιοι δεν θα σταματήσει το κανάλι. Όχι. Οπότε, δεν θα σταματήσει το κανάλι, εντάξει δεν μπορεί να σταματήσει ακόμα το κανάλι. Εντάξει ακόμα δεν αρχίσαμε και λένε να σταματήσει το κανάλι ακόμα. Εντάξει μπορεί να μην είναι και τόσο καλή, αλλά από 4. Wow. Να πάρουμε λίγες μόμπαλες. Έτσι για πλάκα, όχι για πλάκα, εντάξει. Θα να πάρουμε έτσι μερικές. Και αυτές εδώ πέρα τις χιονόβαλες θα τις κάνουμε για όπως όλοι ξέρουμε αυτές και αν τις πετύχουν θα τις έχουν ζωή. Α, ωραία, κοτοπουλάκια! Γεια σου κοτοπουλάκια! Πρέπει να κόψουμε μερικά γιατί και ένα γουρνάκι δεν βλέπω και αυτό με ενισχύει. Εσύ κότα, μαντί. Κότας. Είμαι ο δολοφόνος της κότας. Ωραία. Πόσα 4 μας φτάνουν αυτά γιατί μας δημιουργούν την καθή ζωή. Οπότε κρατήσω 2 για να φάω και 2 για να μην φάω και να τα κρατήσω πριν να σοπάρει. Δούμε τώρα αν έχει κανένα γουρνόπουλο. Δεν έχει γουρνόπουλο. Ωραία. Αφού πάμε και φεύγουμε. Δεν πιστεύω να χάσω το σπίτι μου. Είναι κάποιος χάμος. Έτσι. Αγγε. Και θα προσπαθήσω να βάλω τα κανάλια τους γραπτός, δεν γίνεται να σας πάω εκεί. Ή αλλιώς θα προσπαθήσω να τα βάλω τα κανάλια τους κάπου που να σας βολεύει πιο πολύ. Να τα δείτε, να τα γράψετε ή να τα κάνετε επικόλληση, να τη γράψετε και να τα δείτε. Ευτυχώς δεν είχα τίποτα, νομίζω είχα στο σπίτι μου, όπου δεν είδα. Να δω αν έχω κάτι, είναι το σπίτι μου. Ναι, να το. Όχι, δεν είναι αυτό. Γιατί θέλω να... Α, ναι, αυτό είναι. Ουί! Ouch. Πρέπει τώρα να φτιάξουμε το τραπέζι εργασίας σε ένα φούρνο. Και να μας τάξει. Και θα ψήσουμε το... Εντάξει, δεν είναι και πολύ μεγάλος χώρος, αλλά... γιατί όχι. Βάλουμε αυτά. Τελειώνει πολύ γρήγορα πιστεύω. Αλλά θα βάλω και αυτά. Και έχω και κάρβουν, οπότε... δεν κάνω ένα τεστ.
Ήρθα, θα βρω στο chest. Τα που δεν χρειάζομαι. Τις πάντων θα τις πάρω. Ωραία. Αυτή εδώ να είστε. Όχι, έχουμε μία εδώ έτσι για πλάκα. Εδώ έτσι. Να με προσέψει σε ένα. Wow. Πάρουμε αυτή τελικά και δεν πειράζει. Τουλάχιστον θα φάμε. Α, έχω δύο, ωραία. Έχω δύο. Τέψουμε εδώ έτσι. Ορίστε, ο μικρό μας κήπος. Είναι πολύ καλός κήπος πιστεύω. Λοιπόν, τώρα είναι πατέντα που μπορώ να κάνω. Θα προσπαθήσω να το κάνω. Θα πάρω αυτό, θα πάρω το νερό. Θα προσπαθήσω να το βάλω εδώ και να βασικά τι μαλακία που έκανα, πρέπει να πάρω από τη λίμνη. Λοιπόν, εντάξει. Μπορεί να μην είναι και τόσο εντάξει, δηλαδή έχω μικρό κήπο, αλλά κάνει για μένα αυτός ο μικρός κήπος για να γίνει αυτό που πρέπει να κάνω. Είναι εντάξει, δεν έχω πρόβλημα και μπορώ να κάνω και νερό τσουλίτρα φαίνεται. Και αυτό θα γίνει και έτσι, θα γίνει και και το σταματάω κάθε πρωί. Ορίστε από το ποταμάκι και πιστεύω θα είναι καλύτερο να ζετε από εδώ. Αν βρω σίδερο, και αυτό δηλαδή είναι έτσι. Τι είναι αυτό τώρα, αυτό είναι ποτέ, εντάξει. Αλλά αν ανοίξω άλλη μια τρύπα, εντάξει. Θα κοιμηθώ τώρα και θα τα πω αύριο. Έχω ψηφίσει, ωραία, αυτό είδαμε.
δεν μιλάω πολύ γιατί εντάξει, δεν έχω και να πω και τίποτα, ωραία. Τώρα ήρθε η ώρα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ακόμα αυτό. Ναι. Πιστεύω, περιμένετε λίγο. Πιστεύω ότι το κάνουμε, αν το πάμε κοντά στο νερό, θα κλείσω και αυτός εδώ πέρα τις τρύπες. Τις κλείσω τελείως. Έτσι, και αυτά τα παίρνω. Και αυτά παίρνω κάπου εδώ. Κάτι τέτοιο μπορούμε να κάνουμε. Και να μην χρειάζεται να κάνω ολόκληρο δεξιά. Ορίστε. Έτσι θα είναι φωτισμένα για πάντα. Θα πάρω ένα κάτι από εδώ νωρίς. Καλύψω κάποιες. Ορίστε. Τώρα θα καλύψω κάποιες. Και ένα, δηλαδή κάπου εδώ. Εντάξει, αυτό είναι ωραία, εντάξει, δεν λέω. Αλλά εντάξει, δεν λέω ότι είναι και το καλύτερο. Ορίστε. Νομίζω ότι είναι ωραίο. Είναι κάπως βαρετά τα βίντεο. Κάνουμε το τούβλο μας. Πού είμαι? Ακόμα εκεί είμαι. Καταλήξω το ψωμάκι. Ωραία άρωμα, Μπράβο. Μπράβο. Ωραία. Τώρα εδώ πέρα αυτά πιστεύω ότι θα τα βάλω στη φωτιά. Ωραία. Τι άλλο πρέπει να κάνω τώρα? Να βρω καμιά γελάδα, αυτό ήθελα να πω. Ζεστάρι, ζάχαρη, γάλα και αυγά. Εντάξει, εγώ είναι πιο εύκολα, τέλος πάντων. Γιατί δεν ποτίζεται? Πλάκα. Τι μαλακία πρέπει να κάνω για να βοηθεί. Ορίστε. Μπορώ να δω και άλλα τέτοια. Φορέσει και αυτό εδώ, τέλος πάντων. Θα μπορούσα να το κάνω και αυτό, αλλά... Ωραία, αυτά. Στα τελευταία αυτά. Με αυτά τα 7. Να τα βάλω εδώ, πιστεύω θα είναι καλύτερα. Τέλεια! Θα βγάλω το πακί και το βάλω εδώ.
πάμε. Λαλαλαλαλαλα. Ήρθε η ώρα. No. Ωραία. Καλύτερα έτσι. Το προτιμώ. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε άλλο. Παιδιά, πήγαμε σε 22 λεπτά, ήταν βαρετό, αλλά εντάξει τι λέω. Αγελάδα. Αγελαδίτσα, έλα εδώ. Λοιπόν, θα σας έχω τα κανάλια του στο Σαμόρ. Κάτω στο τέτοιο, πώς το λένε. Μπε. Ωραία. Σκοτώσαμε μια αγελάδα. Σκοτώσαμε κι άλλη αγελάδα. Σκοτώσουμε όλες τις αγελάδες σήμερα. Για να κάνουμε στολάκι. Θα κάνουμε... Ωραία κοπάδι ρε παιδιά. Τι ήταν αυτά ρε παιδιά. Και έχουμε και ζαχαροκάλαμε. Γάλαμε να βρούμε. Και αυτό το προτιμότερο που νομίζω ότι θα είναι αυτό. Ωραία. Τώρα θα να κόψουμε το ζαχαροκάλαμα παιδιά. Ωραία, ζάχαρη, τι είπε. Τι θέλει. Θέλει σιτάρι, σιτάρι εντάξει το έχουμε, ζάχαρη που την έχουμε γάλα και αυγά. Αυγά έχουμε, μόνο γάλα δεν έχουμε, μόνο σίτρα που να δούμε. Πιστεύω θα βρούμε μερικά αυγά εδώ γιατί έχει γεμάτο της. Να ένα. Γουρούνια. 2. Τώρα το έκανα αυτή. Θέλω να βρούμε και ένα τρίτο. Τρίτο ρε παιδιά, ένα τρίτο. Και θα είμαστε οκ. Γεια σας. Αυτή έκανε κάπου αυγό για να φεύγει. 3. Έχουμε αυτό. Ωραία. Λοιπόν, θα σας μιλήσω για το κανάλι. Θα κάνουμε ένα μικρό έτσι βιντεάκι όταν είναι έτοιμα όλα τα μέλη του καναλιού. Είναι ο Άλεξ, που δεν νομίζω να κάνει βίντεο. Όλοι είναι μέλος, δηλαδή, αλλά ο Αντρέας MG, είναι ο Αντρέας, δεν με έχει στο κανάλι του. Αλλά εγώ τον λέω συνεχώς, τον είδα και για τώρα, έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πάρουμε τα λεφτά μας πίσω, πάμε να τα πάρουμε. Λοιπόν,
Να σας δείξω και το skin με αυτό. Βλέπετε. Το είναι και πιο ωραίο. Ορίστε. Δεν νομίζω να το πω. Να το. Είναι ξανθό. Έχω και το Girl 30 που εμένα δεν μου αρέσει και τόσο, αλλά είναι ωραίο, δεν έχω πρόβλημα να μην το πάρω. Μεγάλη μου χαρά. Το σπιτάκι μου. Πού είναι το σπιτάκι, το σπιτάκι μου. Πού είναι το σπιτάκι, το σπιτάκι μου. Why? Γιατί σε μένα αυτό έχασε το σπίτι μου. Είχα καλά πράγματα μέσα. Και λέω μπορώ να χάσω το σπίτι μου και με αγνωσούζεψε. Εμένα αγνωσούζεψε. Τόσο ηλίθεια. Και αρχίζει και σκοτεινιάζει. Α, με σκοτώσουν οι σκελέτοι. Με σκοτώσουν οι σκελέτοι. Να πω πάνω στα δέντρα. Ω, μήλο. Ωραία, έχω και να φάω. 1, 2, 3. Φακ. Πού είμαι. Φοβάμαι. Πού. Βοήθεια. Βγήκα έξω από την ερημιά. Κοιτάξτε. Εδώ τουλάχιστον. Cute. Κάπου εδώ πέρα κόλλα ξύλα πρώτη φορά. Δεν ξέρω, το θυμάμαι. Κάπου εδώ είναι αυτό, ξέρω ότι κάπου εδώ είναι, από εδώ. Πιστεύω ότι είναι από εδώ. Το κομμάτι με τις αγελάσεις εδώ. Οπότε είμαστε πολύ κοντά. Yeah. Τότε πρέπει να κόψουμε ξύλο, πρέπει να κάνουμε και δείξουμε. Λοιπόν, μαλάκα. Λοιπόν, σας αφήνω γιατί έχουμε πάει σε 28 λεπτά και είναι πολύ βαρετό το βίντεο, το ξέρω. Γεια σας.